Γεια σας, θα σας δείξουμε πώς πιάνουν γατιά με τον ντρόπερ. Χρειάζονται καταρχήν 2 άτομα, γιατί ένα δεν θα τα καταφέρει. Αυτό είναι το ντρόπερ. Από κάτω έχει τον πάτο που το βγάζουμε. Ο ένας θα απασχολήσει το γατί με το να του δώσει τροφή και ο άλλος θα πάει από πίσω χωρίς να βλέπει το γατί και θα καπακώσει το γατί. Αυτός που θα καπακώσει το γατί θα το κρατήσει και ο άλλος από κάτω θα βάλει τον πάτο. Να δούμε τώρα αν βρούμε έναν εθελοντή να σας δείξουμε πώς πιάνετε. Δηλαδή, μην νομίζετε ότι είναι εύκολο. Δεν βλέπουμε εθελοντή. Αν νομίζετε ότι είναι εύκολο, κάνετε πολύ μεγάλο λάθος. Αλλά βάζουμε κάτι πιο γευστικό. Θα βάλετε κάτι γευστικό για να απασχοληθεί το γατί. Όχι αυτά που βάζετε συνήθως, κάτι πιο γευστικό. Και θα πάτε από πίσω από το γατί, όχι μπροστά, και να μην σας δει. Λοιπόν, επειδή δεν βλέπω, πιάσε ένα πράγμα και θα υποτίθεται ότι είναι το γατί. Βάλε ένα μπολ, κάτι. Εδώ τρώει αυτή η γατούλα. Να δούμε αν θα το καταφέρουμε να το κάνουμε, γιατί είναι και το πιάτο μαζί. Εκεί. Εκεί λοιπόν το κρατάμε το γατί, το βλέπετε, το κρατάμε. Αυτή είναι και ήμερη και δεν το σπρώχνετε. Απλά εμείς το σπρώχνουμε. Εγώ θα το κρατήσω τώρα για να μην φύγει. Και θα περάσετε από κάτω τον πάτο. Και θα το σπρώξετε καλά. Θα βάλετε δεματικό μετά, γιατί η γάτα με τα πόδια της μπορεί να το ανοίξει. Επειδή μας έχει τύχει και μας έχει φύγει η γάτη. Ορίστε το δεματικό. Θα το βάλετε από την άλλη πλευρά και θα πιάσετε γωνιακά, από πάνω και από κάτω. Και τις 2 πόρτες, γιατί έχει 2 πόρτες στον ντρόπερ. Θα το κλείσετε. Ναι, υποτίθεται τώρα ότι το έχουμε κλείσει, το έχουμε ασφαλίσει και από πάνω θα βάλετε ένα σεντόνι για να ησυχάσει το ζώο, γιατί έχει αγχωθεί. Και θα το πάρετε. Αυτό ήταν καλή επιτυχία, εύχομαι σε όλους, αλλά να ξέρετε ότι από πάνω οπωσδήποτε πρέπει κάποιος να το κρατάει σε όλη τη διάρκεια. Τώρα το ανοίξαμε από την άλλη πλευρά για να φύγει. Να, το έφυγε λοιπόν. Ελπίζω να έχετε καλή επιτυχία.